Γυρίζει ωραία, η μπάλα πέρασε από όλους. Πάρα πολύ ωραίο γύρισμα. Πολύ ωραία παλιά. Η παλιά του είναι καλή, ο Μήτρογλου, ωραία κεφαλιά. Πάρα πολύ ωραία κεφαλιά που τη πετάει έξω ο Βανίνης. Ωραίο άνοιγμα. Το Ρωσίδης. Το Ρωσίδης σουτάρει, διώχνει. Δεν κρατάει όμως καλά την απόκρουση ο Βάνινης. Παραλείπτει ως καταπληκτική. Ωραία κίνηση, είναι πέναλτι για μένα. Λάθος. Πήγαινε η εικόνα, ήταν πολύ χαλαρή. Ωραίο του Νίνη, πάρα πολύ ωραίο σουτ. Μεγάλη απόκρουση του Βάνινης. Στο 20. Πάμε λίγο στον Αλέξο Τυρόπουλο. Βρει ευκαιρία εδώ ο Σάντος, έχει φέρει τον Τζαβέλα και τον Σαμαρά κοντά του και τους δίνει οδηγίες. Γιατί είναι φανερό ότι ο Σαμαράς έχει και... Ο Παπαδόπουλος έκανε το λάθος εδώ. Γίνεται το μαρκάρισμα, πάρα πολύ μεγάλο τάκλιν, έχουν εντύπωση του Τζαβέλα. Ο Ρωσίδης. Πέρασε πάρα πολύ ωραία. Ωραία η αλλαγή, το σουτ, μεγάλο γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ. Στο 58. Φοβερή ενέργεια. Δίνει το προβάδισμα με 1-0. Νίνης. Και ωραία παλιά, πετάει και το Μήτρογλου εδώ, η μπάλα όχι. Στο 75.